Κύριε Σόιμπλε, πρέπει να τελειώσουμε. Πρέπει να τελειώσουμε την τηλεδιάσκεψη, γιατί πρέπει να ξεκινήσουμε και την εκπομπή. Μπορούμε να κάνουμε εκπομπή σήμερα? Θέλετε υπογραφές από τα κόμματα? Από τους αρχηγούς όλων των κομμάτων? Έστε γέρα διέλα από εκεί πέρα. Απαράτα μας από εκεί πέρα, καθίστε. Θα παίρνουμε άδεια από το Σόιμπλε και να κάνουμε εκπομπή. Καλημέρα σας. Να σας καλημερίσουμε. Τι πράγμα είναι αυτό? Τι είναι αυτό, Γιάννη? Και εσύ τι είναι αυτό το πράγμα? Τι πράγμα είναι ο Σόιμπλε? Δεν ξέρω τι να κάνω πλέον. Ο Σόιμπλε. Και ευτυχώς, ρε παιδιά, τσίμπησε κουνούπι τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, του Τάσου. Επιτέλους, κύριε Πρόεδρε, κάποιος σε αυτόν τον τόπο να δώσει να καταλάβουν αυτοί ότι, ξέρετε κάτι, η λέξη δημοκρατία που είναι ελληνική μπορεί να μην την ξέρουν. Εδώ μπορεί να λέμε ότι είναι Ελληναράδες κάποιοι, γιατί έλα μωρέ, σου λέει τώρα έχετε μείνει στο Μέγα Αλέξανδρο, έχετε μείνει στην αρχαία ελληνική ιστορία. Ακριβώς. Αυτός μήπως έχει μείνει στο Χίτλερ? Αυτός δεν ξέρω που έχει μείνει, μπορεί να μην ξέρει καν για την αρχαία ελληνική ιστορία. Μήπως έχει μείνει εκεί? Άκου, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος στη Γερμανία. Δεν έχουμε αποφασίσει, λέει, ακόμα για τη χρεοκοπία στην Ελλάδα. Ναι. Γιατί τα πήρα τώρα? Γιατί τα πήρες? Είναι Τσικλοπέμπτη, γι' αυτό.